πήγαν οι δύο μοναχοί στο Όρος Μελά, βρήκαν πάρα πολλά χεριδόνια στη σπηλιά και παρακάλεσαν και την Παναγία και τα χεριδόνια να φύγουν. Και φύγαν τα χεριδόνια και έγινε το μοναστήρι. Σεβασμιότητα με την ευλογία σας, τα χεριδόνια επέστρεψαν. Λοιπόν, είναι εδώ τα χεριδόνια του τοπουργιακού ελληνισμού, είναι τα παιδιά μας εδώ, είναι το μέλλον του χώρου αυτού και της πατρίδας μας. Με όσα λάθη γίνονται, θέλουν να το πιστέψουν τα παιδιά αυτό και να το κάνουν από το Σουμελά μήνυμα, να το κάνουν δύναμη, να το πάρουν μαζί τους φεύγοντας, για να γίνει η πατρίδα μας καλύτερη, να προκόψει. Γιατί η δικιά μας γενιά, από ό,τι φαίνεται εκ των πραγμάτων, σκύβουν το κεφάλι για τα λάθη, δεν τα πήγε. Στη πιο σημαντική ημέρα του χρόνου για τον ποντιακό ελληνισμό, την ημέρα του 15 Αυγούστου, την εορτή της κοιμήσεως της Θεοτόκου. Γι' αυτό και αξίζει να αποτελεί πρότυπο για όλους εσάς, τους νέους ποντίους, που καλείστε να συνεχίσετε την παράδοση των πατέρων σας, αγαπώντας την πατρίδα, όπως την αγάπησαν και εκείνοι, όπως την αγάπησε και ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, όπως αξίζει να την αγαπούμε και όπως έχουμε χρέος να το κάνουμε, ιδιαιτέρως στους κρίσιμους καιρούς που ζούμε. Με αυτές τις ταπεινές σκέψεις σας καλωσορίζω και εγώ και το Συμβούλιο του Ιερού Ιδρύματος Παναγίας Σουμελά και σας ευχόμεθα καλή παραμονή και επιτυχία στη συνάντησή σας. Ευχαριστώ. Η Επανάσταση δεν άρχισε στις 25 Μαρτίου 1821. Η Επανάσταση ξεκίνησε το Φεβρουάριο του 1821 από το Ιάσιο με αρχηγό τον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Πραγματικά μια νεότητα η οποία ανέβηκε σε έναν ιερό χώρο για έναν και μοναδικό σκοπό, για να ανταμώσει και να νιώσει τους χτύπους της ίδιας φλέβας. Αυτό στις μέρες μας είναι πάρα πολύ σημαντικό, αναγκαίο και νομίζω ότι δίνει θάρρος και κουράγιο σε όλους όσους ασχολούνται με την παράδοση να ελπίζουν και να πιστεύουν ότι τελικά η παράδοση μετά από την Εκκλησία σεβασμιότατη και την τύση στον Θεό που ο καθένας πρέπει να έχει, πραγματικά αποτελεί το δρόμο της διάσωσης του πολιτισμού μας. Για τη μουσική με την ποντιακή. Έχουμε τόσο πολύ καλή ποντιακή μουσική που είμαστε υπερήφανοι και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε ανά πάσα στιγμή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρόεδρε, Οργανωτική Επιτροπή, κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καταρχήν αισθάνομαι την ανάγκη, πραγματικά είναι το τυπικό μέρος, αλλά αισθάνομαι την ανάγκη να πω ένα ευχαριστώ γιατί μου δίνετε την ευκαιρία να επικοινωνήσω με νέα παιδιά που θα μεταφέρουν αύριο την παράδοσή μας στις επόμενες γενιές. Επαναλαμβάνω και στέκομαι στην αρχή μου ότι το παραδοσιακό ρεπερτόριο πρέπει να αποδοθεί από τους νέους μουσικούς μας, όπως ή παραπλησίως, διότι δεν μπορώ εγώ να παίξω όπως ο Γόγος, δεν μπορώ να παίξω όπως ο Κουλιουτζίδης, δεν έχω τα χέρια του, το μυαλό του, τα δάχτυλά του, πάλι διαφορετικά θα το παίξω. Εξελίξιμο θα είναι. Αλλά πρέπει να κρατήσουμε τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, να μην χάσουμε την ταυτότητα της ποντιακής δίδας ως όργανο, τη τυφλοχορδία της, το τρέμολο. Ωραία όλα αυτά, καλώς γίνονται, αλλά παιδιά, το δικό μου το αυτή, ξέρετε που γεμίζει.
Να σας πω τη βάση αλήθεια, έχω μείνει έκπληκτος. Και από την οργανωτική σας δυνατότητα, αλλά και από τη συμμετοχή. Θυμάμαι αλήθεια έναν Ανατολίτη βασιλιά που δάκρυσε μπρος τη Όκτη στην πρωτεύουσά του. Όμως εσύ δεν δάκρυσες, ήσουν ψυχρός κατακτητής. Κλάψαμε εμείς για σένα, κλαίμε, γενιές ολόκληρες. Και στο διπολικό θυσιαστήριο λέει ακόμα για τον Σμύρνης Χρυσόστομο ο Κώστας ο Σοφιανίδης. Είναι ο κύριος Σοφιανίδης, πάρει το λόγο. Εγώ βεβαίως τόρισα τον εαυτό μου ότι είμαι πολύ λίγη για να παρουσιάσω ένα τεράστιο έργο όπως αυτό του κυρίου Σοφιανίδη, όμως τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί διάλεξε να είμαι αυτή που θα διαβάζω αποσπάσματα από το πεζό του λόγου και από την ποίηση και να κάνω μία αναφορά όσο μπόρεσα στο έργο του κυρίου Σοφιανίδη. Σε ευχαριστώ, δάσκαλε. Ιωαννίδη, έλα εδώ, έλα εδώ. Ιωαννίδη, έλα εδώ. Το Πανέστη το Γιαννάκη από τη Σάντα. Το Μωυσή του Τσιρίδη, την Ανάτη Παπαδάκη, τον Νίκο τον Παπαδόπουλο. Τον Νίκο τον Παπουνίδη. Ιωαννίδη, δεν το ξαναλέω. Συγγνώμη.
Φέτο καταφέρατε να σπάσετε και μια εντύπωση της παράδοσης. 13ο συναπάντημα. Λέει δύσκολο συναπάντημα, δύσκολος αριθμός, κάνετε θαύματα. Ήταν το ποιοτικότερο, το ουσιαστικότερο συναπάντημα που έγινε σε αυτά τα χρόνια. Μπράβο και συγχαρητήρια. Όλο αυτό το έργο και νομίζω ότι σας αξίζει ένα χειροκρότημα θερμό. Θέλω να συγχαρώ την Οργανωτική Επιτροπή που όπως άκουσα και όπως αντελήφθη και εγώ προσωπικά επετέλεσε ένα έργο πολύ σπουδαίο. Γι' αυτό και φέτος, όπως άκουσα στο 13ο συναπάντημα, ήταν όλα αναβαθμισμένα, ήταν πιο ωραία. Γι' αυτό και τα αποτελέσματα ήταν πιο όμορφα. Λοιπόν, θερμά συγχαρητήρια και καλή δύναμη για το 14ο συναπάντημα, έχοντας πάντοτε την προστασία και την ευλογία της Παναγίας μας, αλλά και την αγάπη όλων ημών που αποτελούμε το ιερό προσκύνημα της Παναγίας Σιμελά. Θερμά συγχαρητήρια. Θα προσκυνώ την Παναγιά και έρχομαι με τεσένα. Θα προσκυνώ την Παναγιά και έρχομαι με τεσένα. Haidense parapetanen, haidense parapetanen, sila sa epurane, huyaman aman, huyaman aman, sila sa epurane, huyaman aman, huyaman aman. Ισεντσαγγία κοκκινά, ισεντσαγγία κοκκινά και το πουδούκνατ μαύρον χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν και το πουδούκνατ μαύρον χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν. Και κράτνεν και σα καρδιά του, και κράτνεν και σα καρδιά του, παλικάρι βρασιώνας χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν, παλικάρι
πράσινες χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν. Αιτενιαδός μας ο κρατής, αιτενιαδός μας ο κρατής, για πέμε όταν κοίτε χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν, για πέμε όταν κοίτε χουιάμαν αμάν, χουιάμαν αμάν. Ασοκρατώ κι δίγωσε, ασοκρατώ κι δίγωσε, άρωθεν κι τε λέγω χουιάμαν αμάν.